Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νίκαια ή και σώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο Πασόφος τους αλήσανα εξάς κατά πέμψα της το πνεύμα το Άγιο και διχ' αυτό την οικό σαγηνεύσας φιλάθρο παιδόξαση. Καθίστε. Γιορτάζοντας τα Χριστούγεννα, θυμόμαστε τη μεγάλη αυτή την άπειρη, θα τολμούσαμε να πούμε, ευεργεσία του Θεού στον άνθρωπο, ο οποίος τόσο ταπεινώθηκε, πήρε την ανθρώπινη φύση και έγινε σαν ένας από εμάς, έγινε ένας από εμάς άνθρωπος και μας συναναστράφει. Και στο τέλος βέβαια απέθανε για μας. Σκεφτόμαστε από την άλλη πλευρά και τη δική μας την αχαριστία. Πώς εμείς σταθήκαμε απέναντι σε αυτή την προσφορά του Θεού. Δυστυχώς δεν έχουμε ανταποκριθεί όσο πρέπει. Και γι' αυτό το θέμα της αχαριστίας θα μιλήσουμε σήμερα. Γινόμαστε αχάριστοι στον ευεργέτη μας Κύριο όταν δεν πιστεύουμε σε αυτό, όπως στάθηκαν αχάριστοι οι Ιουδαίοι, οι οποίοι τόσο πολύ ευεργετήθηκαν και τι το ανταπόδωσαν, εν τέλει σταυρό και θάνατο. Αυτός που ανταποδίδει κακά αντί αγαθών και αντί των ευεργεσιών που έλαβε, αυτός, λέει το Πνεύμα του Θεού στις παροιμίες, το Πνεύμα του Άγιο, αυτός, λέει, θα βρίσκεται πάντοτε κάτω από το κράτος θλίψεων. Τα κακά και η θεία τιμωρία δεν θα απομακρυνθούν από τον οίκο του. Και το βλέπουμε αυτό στο εβραϊκό έθνος. Μέχρι σήμερα ταλαιπωρείται. Μέχρι πρόσφατα δεν είχε κράτος, δεν είχε έδαφος. Το 1948 απέκτησε έδαφος. Και συνεχώς είναι μέσα σε πολέμους, σε ταραχές, με το δάχτυλο στη σκανδάλη. Γιατί ουσιαστικά έχουν καταλάβει αυτό το χώρο εκεί από τους ντόπιους. Είναι ένας στρατός κατοχής. Ως αποδίδωση κακά αντί αγαθών, ου κινηθήσετε κακά εκ του οίκου αυτού. Είναι ο φοβερός λόγος, του Αγίου Πνεύματος λόγος. Αυτός, λέει, που ανταποδίδει κακό στο καλό, τα κακά δεν θα μετακινηθούν από το σπίτι του. Σταθερά δηλαδή θα είναι μέσα σε ταλαιπωρίες. Γι' αυτό έλεγε και ο Άγιος Πόσης ότι είναι η μεγαλύτερη αμαρτία, η αχαριστία. Η ελπίδα του αχαρίστου, λέει πάλι το Πνεύμα του Άγιου, στη Σοφία Σολομώντας τώρα, λιώνει σαν τη χειμερινή πάχνη που θα τη χτυπήσει ο ήλιος. Πώς λιώνει η πάχνη όταν βγει ο ήλιος, αυτή η παγωνιά που υπάρχει το πρωί στη χλόη, στα λουλουδάκια κλπ. Με το που θα βγει ο ήλιος λιώνει. Έτσι λιώνει και η ελπίδα και διαρρέει του αχάριστου και χάνεται σαν το αχρησιμοποίητο νερό. Αχαρίστου γάρ ελπίς ως χειμέριος πάχνη τακίσεται. Θα λιώσει σαν το χειμερινό, σαν τη χειμερινή πάχνη. Και ρυίσεται ως είδωρ αχάριστον. Και θα διαρρεύσει και θα χαθεί όπως το νερό που δεν καταφέραμε να το περιορίσουμε,
να το συγκεντρώσουμε και όπως δεν με πάει χαμένο. Έτσι χάνεται η ελπίδα του αχάριστου. Ο αχάριστος άνθρωπος δεν μπορεί να έχει ελπίδα εις τον Θεό, εάν δεν μετανοήσει βέβαια. Η αχαριστία και η βαπλιστία είναι μεγάλο κακό, λέει ο Άγιος Παΐσιος. Τι κατόρθωσαν οι άνθρωποι του 20ου αιώνα με τον πολιτισμό? Παλάβωσαν τον κόσμο, μόλυναν την ατμόσφαιρα, τα πάντα. Ο Θεός να με συγχωρέσει. Αλλά ο κόσμος κατήντησε σωστό τρελοκομείο. Δεν σκέφτονται οι άνθρωποι την άλλη ζωή. Μόνο ζητάνε όλο και περισσότερο υλικά αγαθά. Αντί να ευγνωμονούμε τον Θεό μας για τις ευεργεσίες Του, για όλη την κτήση, για όλη τη δημιουργία, μπαίνουμε σαν ληστές μέσα στην κτήση και την καταστρέφουμε λόγω της απληστίας μας και της αχαριστίας μας. Φαινόμαστε με περιφρόνηση στα δώρα του Θεού. Σήμερα οι άνθρωποι, λέει ο Άγιος Παΐσιος, τα βλέπουν όλα με πονηρία, γιατί τα μετρούν όλα μόνο με το μυαλό. Το ευρωπαϊκό πνεύμα πολύ κακό έκανε. Αυτό είναι που σακάτεψε τους ανθρώπους. Οι Ευρωπαίοι το ζάλισαν το μυαλό. Έπαθαν σύγχυση και πάνε στον κρεμό, γιατί έβγαλαν το Θεό από τη ζωή τους. Η σατανολατρία έχει εξαπλωθεί πολύ. Η Ευρώπη, όπως μας λένε και άλλοι Άγιοι, σύγχρονοι Άγιοι, έδιωξε τον Θεό από την περιοχή της, από εκεί που είναι. Όπως και η Γαδαρινή ή η Γεργεσινή έδιωξαν τον Χριστό μας όταν έκανε εκείνο το θαύμα όπου θεράπευσε τους δύο δαιμονισμένους, τον Γεργεσινό, και μετά πνίγηκαν οι χείροι τους, οι χείροι των κατοίκων εκεί των Γεργεσών. Και τι έγινε? Παρακάλεσαν, λέει, τον Κύριο να φύγει από τα οριά τους. Και ο Κύριος έφυγε. Αντί να τον ευχαριστήσουν που θεράπευσε τους ανθρώπους τους, τους ταλαιπωρουμένους από τους δαίμονες, έδιωξαν τον Χριστό. Έτσι και η σύγχρονη Ευρώπη είναι μια χώρα των Γεργεσινών, μια χώρα των Γαδαρινών, η οποία διώχνει τον Χριστό. Μάλλον έδιωξε τον Χριστό. Και έτσι κατήντησε να είναι κατοικητήριο δαιμόνων. Η σατανολατρία, λέει ο Άγιος Παΐσιος, έχει εξαπλωθεί πολύ. Τώρα ο διάβολος κάνει μουτζούρες πολλές και μπλέκει πολύ τα πράγματα. Αλλά τελικά θα σπάσει τα μούτρα του. Μετά από χρόνια θα λάψουν οι δίκαιοι. Και όλοι αρετοί να έχουν, εν τούτης θα φαίνονται. Γιατί θα επικρατήσει πολύ σκοτάδι. Και ο κόσμος θα στραφεί προς αυτούς. Αυτοί που σήμερα κάνουν τα σκάνδαλα, αν ζουν τότε, θα ντρέπονται. Ο Χριστός γεννήθηκε στη Φάτνη. Αν αναπαυόμαστε στα κοσμικά, θα μας κτίσει ο Χριστός, που δεν έπτυσε κανέναν. Εγώ δεν είχα τίποτε, θα πει. Όλα αυτά τα βρήκατε γραμμένο στο Ευαγγέλιο, τα είδατε σε μένα. Έτσι δηλαδή, όταν θέλουμε να ζούμε με απληστία, με καταλήστευση, θα λέγαμε, του πλούτου, των δωρεών του Θεού, με αχαριστία. Διηγήθηκε ο Άγιος Γέροντας. Κάποια χρονιά, ίσως το 1971, ήμουν επί 15 ημέρες άρρωστος με πυρετό, ρίγος χωρίς όμπα. Μόνος δεν μπορούσα να κάνω ένα τσάι. Ούτε μπορούσα να βγω έξω. Πίστευα ότι θα πέθαινα και έριξα πάνω μου το σχήμα του Παπατίχωνα, έτσι το μοναχικό σχήμα. Αυτό το ένδυμα που παίρνει ο μοναχός όταν γίνεται μεγαλόσχημος. Τότε αισθάνθηκα τέτοια χάρη. Βρέθηκα έξω από το κελί μου μέσα σε φως και έβλεπα με άλλα μάτια τα πάντα. Τα πουλιά, τα ψάρια, τους πλανήτες, τον κόσμο όλο.
Και όλα αυτά μιλούσαν και έλεγαν ότι όλα τα έκανε ο Θεός για σένα, τον άνθρωπο. Η ανθρώπινη εγκατάλειψη και η στέρηση της ανθρώπινης παρηγοριάς φέρνει πλούσια θεϊκή παρηγοριά. Τι σιγουριά νιώθει το παιδί στην αγκαλιά της μάνας. Μεγαλύτερη αισθάνεται ο πιστός στην αγκαλιά του Θεού. Τώρα νιώθω τη χαρά του παιδιού στην αγκαλιά της μάνας του. Είναι η αγκαλιά του Θεού σαν το παράδεισο. Πάβει και η ευχή, πάγουν όλα. Ζεις στον παράδεισο. Γέροντα, τι βοηθάει περισσότερο για να καταλάβει κανείς αυτή τη χαρά της λιτότητας? Να συλλάβει κανείς το βαθύτερο νόημα της ζωής. Ζητείτε πρώτου τη Βασιλεία του Θεού. Από εκεί ξεκινά η απλότητα και κάθε σωστή αντιμετώπιση. Η αχαριστία είναι μεγάλη αμαρτία, την οποία ήλεγξε ο Χριστός. Ουχή δέκα εκαθαρίστησαν, οι δε εννέα πού, είπε στο λεπρό που επέστρεψε για να τον ευχαριστήσει. Ο Χριστός ζήτησε την ευγνωμοσύνη από τους δέκα λεπρούς, όχι για τον εαυτό του, αλλά για τους ίδιους, γιατί η ευγνωμοσύνη εκείνους τα ωφελούσε. Το παράπονο έχει σχέση με την αχαριστία. Μπορεί μάλιστα κάποιος, ενώ τον φροντίζουν για το καλό του, να νιώθει αδικημένος και να παραπονιέται. Γι' αυτό δεν πρέπει να παραπονιόμαστε. Αυτό δείχνει αχαριστία, ο γογγισμός, η γκρίνια. Αυτό ακριβώς που είχαν οι Εβραίοι στην έρημο. Ενώ ο Κύριος τους περιέθαλπτε 40 χρόνια και φαγητό και τα ενδύματά τους δεν λιώνανε και τα παπούτσια τους δεν λιώνανε και νερό. Σε αυτές τις πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες μέσα στην έρημο, 2 εκατομμύρια λαός επέρασαν 40 χρόνια με τη φροντίδα του Θεού. Και όμως πάρα πολύ συχνά γκρίνιαζαν, γόγγιζαν, τα έβαζαν με τον Μωυσή, τα έβαζαν με τον ίδιο τον Θεό. Να ζείτε σε διαρκή δοξολογία και ευχαριστία προς τον Θεό, έλεγε ο Παΐσιος, διότι μεγαλύτερη αμαρτία είναι η αχαριστία και μεγαλύτερος αμαρτωλός ο αχάριστος. Γι' αυτό είναι σωτήριο αυτό που έλεγε ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ, πάντων ένεκεν. Για όλα δόξα τω Θεώ, κάθε στιγμή. Δεν θα σταματήσω να λέγω αυτή τη φράση, έλεγε ο Άγιος. Και αυτό πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Για όλα να δοξάζουμε τω Θεώ. Είτε ζώμεν, είτε πεθαίνουμε, το Κυρίο εσμέν, λέει και ο Απόστολος Παύλος. Και είτε τρώτε, είτε πίνετε, είτε τι ποιείτε, πάντα εις δόξα Θεού ποιείτε. Και το πιο ταπεινό έργο να κάνετε και την πιο μικρή ευλογία να λαμβάνετε, να δοξάζετε τον Θεό. Τίποτε να μην καταφρονείτε. Τίποτε δεν είναι τυχαίο. Όλα όσα απολαμβάνουμε είναι δώρα του Θεού. Και οφείλουμε μεγάλη ευεργεσία και ευγνωμοσύνη στον Κύριο. Το έθνος το δικό μας, λέει ο Άγιος Παΐσιος, είναι σήμερα πολύ αμαρτωλό, γιατί ξεφεύγει από τον δρόμο των ίσων του Ευαγγελίου και γίνεται κοσμικό και αμαρτωλό. Κατ' εξοχήν τώρα που πάει να νομιμοποιηθεί και ο γάμος αυτός που δεν είναι γάμος των ομοφύλων ή ομοφυλοφύλων ή κοινέδων αλλιώς, με την ανοχή δυστυχώς της ιεραρχίας και του αρχιεπισκόπου, ο οποίος λέει δεν έχω πρόβλημα με τη συμβίωση, αν είναι δυνατόν, ενώ η Αγία Γραφή είναι κεραυνός, είναι ξεκάθαρη απέναντι σε αυτό το κορυφαίο αμάρτημα, στον κολοφόνα των αμαρτημάτων, όπως την ονομάζει την ομοφυλοφιλία ο Άγιος Ιωάννης Χρυσόστομος. Κολοφόνας θα πει το ακρότατο, το κορυφαίο αμάρτημα, για το οποίο έγιναν 2 παγκόσμιες καταστροφές, 2 τεράστιες καταστροφές στην ιστορία της ανθρωπότητας. Πρώτον ο κατακλυσμός και δεύτερον τα Σόδωμα και τα Γόμορα.
που καταστράφησαν και άλλες τρεις πόλεις. Η πρώτη έγινε με νερό και η δεύτερη με φωτιά. Και η αιτία ήταν πάντα και στις δύο μάλλον περιπτώσεις η ίδια. Ήταν το αμάρτημα αυτό της αρχικής διαστροφής, της αρχικής ανομαλίας. Ο κινεδισμός, η ομοφιλοφιλία, το οποίο δεν είναι μόνο αντίθετο με τον νόμο του Θεού, παρανόμων, αλλά είναι και αντίθετο με την ίδια τη φύση, με την ίδια τη δημιουργία. Είναι και παραφύση. Και το έθνος μας δυστυχώς προχώρησε το 2015 και αναγνώρισε το Σύμφωνο Συμβίωσης. Έχει ήδη γίνει αυτό. Έχει αναγνωστεί το Σύμφωνο Συμβίωσης των Ομοφιλοφίλων. Και πανηγύριζαν τότε στη Βουλή, στην Ελληνική Βουλή, την Ορθόδοξη υποτίθεται Βουλή, των Ορθόδοξων Ελλήνων. Και τώρα είναι έτοιμοι να κάνουμε και το γάμο και σε λίγο θα δείτε ότι θα περάσουν και την τεκνοθεσία τη λεγόμενη. Έτσι, δεν θέλω να πούνε την υιοθεσία, γιατί ο Υιός είναι αρσενικό και πρέπει να έχουμε και κάτι που να είναι και τα κορίτσα μέσα. Και γι' αυτό αλλάζουν τις λέξεις, παίζουν με τις λέξεις. Γιατί είναι αυτό που θέλει ο διάβολος, να περάσει τα μηνύματά του και μέσα από τις λέξεις. Ότι δεν υπάρχει φύλο, δηλαδή αρσενικό και θηλυκό, ή υπάρχουν πολλά φύλα και το ουδέτερο και δεν ξέρω πόσα έχουν βρει, 76 φύλα. Λοιπόν, τα οποία δεν υπάρχουν, είναι όλα φτιαχτά. Και αυτοί που δημιούργησαν αυτή την κατάσταση το λένε ότι όλα αυτά είναι εφευρέσεις. Το λεγόμενο κοινωνικό φύλλο ή τα πολλά κοινωνικά φύλλα. Δηλαδή είναι τεχνητά πράγματα και δεν ανταποκρίνονται στην αλήθεια και στην πραγματικότητα. Και όμως το έθνος μας χωρίς αντιδράσεις προχωράει και να νομιμοποιήσει και την κορυφαία αμαρτία. Και ξαναλέω με την ανοχή, για να μην πω με τις ευλογίες της δικού σας εκκλησίας. Ο Θεός όμως, λέει ο Άγιος Παΐσιος, ξέρει τρόπους και εκ των δεξιών και εκ των αριστερών να μας φέρει στο λογαριασμό. Και οπωσδήποτε θα έχουμε τα αποτελέσματα για να συνέρθουμε, για να έρθουμε σε λογαριασμό, όπως λέει ο Άγιος. Τα αποτελέσματα της νομιμοποίησης της αμαρτίας θα είναι καταστροφικά. Φοβερή ταλαιπωρία θα περάσουμε λόγω αυτών των αμαρτιών, τις οποίες πλέον τις θεσμοθετούμε ως νόμους του κράτους και ως κάτι το επιτρεπτό, ίσως και το επενετό. Δυστυχώς. Λέει, ξαναθυμίζω αυτό που σας διάβασα στην αρχή, ότι δεν θα κινηθούν κακά εκ του οίκου. Ού κινηθήσετε κακά εκ του οίκου του αχαρίστου. Φερόμαστε πολύ αχάριστα στον ευεργέτη μας. Τον καταφρονούμε, καταποδοπατούμε τον νόμο του με αυτά τα άνομα νομοθετήματα, τα αντίθετα με τον νόμο του Θεού. Οφείλουμε υπακοή στους άρχοντες και στον νόμο της πολιτείας, όταν όμως αυτός είναι σύνομος, σύμφωνος με τον νόμο του Θεού. Αλλιώς δεν οφείλουμε υπακοή, αντίθετα οφείλουμε παρακοή. Όπως και οι πρώτοι χριστιανοί δεν υπήκουαν στον νόμο που έλεγε ότι πρέπει να προσκυνούν το άγαλμα του αυτοκράτορα, να αποδίδουν τιμές Θεού στο άγαλμα του αυτοκράτορα ή και στον ίδιο τον αυτοκράτορα. Όχι. Εμείς έναν Θεό προσκυνούμε και έναν Θεό λατρεύουμε. Και έτσι ήταν υποδιωγμό. Το ίδιο και οι σύγχρονοι πιστοί, οι ελάχιστοι όσοι έχουν απομείνει, θα αντιμετωπίσουν διωγμό, γιατί δεν θα πάψουν να προσκυνούν τον αληθινό Θεό και όχι τους άνομους νόμους του πλέον κοσμικού κράτους και όχι ορθόδοξου χριστιανικού κράτους που έγινε η πατρίδα μας. Ήγηκεν η βασιλεία των ουρανών. Και οι πιστοί πρέπει να είναι πάντοτε έτοιμοι, ως αν ο Αντίχριστος να έρχεται σήμερα αύριο. Δεν γνωρίζουμε τις βουλές του Κυρίου. Ούτε μπορούμε να πούμε με ακρίβεια ότι θα έλθει σήμερα ή ότι έχει ακόμα χρόνια πολλά. Ο καλός και σωστός χριστιανός είναι πάντοτε έτοιμος και πάντοτε ευγνώμων στον ευεργέτη του. Να παρακαλούμε τον Χριστό να μας προσθέσει πίστη και να μας την αυξήσει.
Γέροντα, γιατί πολλοί άνθρωποι, ενώ τα έχουν όλα, νιώθουν άγχος και στενοχώρια? Και απάντησε ο Άγιος Παΐσιος, όταν βλέπετε έναν άνθρωπο να έχει μεγάλο άγχος, στενοχώρια και λύπη, ενώ τίποτε δεν του λείπει, να ξέρετε ότι του λείπει ο Θεός. Όποιος τα έχει όλα, και υλικά αγαθά και υγεία, και αντί να ευγνωμονεί τον Θεό έχει παράλογες απαιτήσεις και γκρινιάζει, είναι για την κόλαση με τα παπούτσια, έλεγε ο Άγιος Παΐσιος. Είναι φοβερό, φοβερό αμάρτημα η αχαριστία, η αγνωμοσύνη. Ο άνθρωπος όταν έχει ευγνωμοσύνη με όλα είναι ευχαριστημένος. Ο άνθρωπος ο ευγνώμων είναι ηλαρός, είναι γλυκής, είναι ήρεμος, είναι ταπεινός, είναι πράος, είναι ευπροσίγορος, είναι χαρούμενος, είναι αναπαυμένος. Σκέφτεται τι του δίνει ο Θεός, λέει ο Άγιος Παΐσιος, κάθε μέρα και χαίρεται τα πάντα. Όταν όμως είναι αχάριστος, με τίποτε δεν είναι ευχαριστημένος. Γκρινιάζει και βασανίζεται με όλα. Αν, ας πούμε, δεν εκτιμάει τη λιακάδα και γκρινιάζει, έρχεται ο βαρδάρης και τον παγώνει. Δεν θέλει τη λιακάδα, θέλει το τουρτούρισμα που προκαλεί ο βαρδάρης. Μετά βέβαια, όταν έρθει ο βαρδάρης, πάλι θα γκρινιάζει. Γι' αυτό και δεν λέει να δόξω τον Θεό, ό,τι και αν είναι η καιρική κατάσταση. Έχουμε πει και άλλη φορά, δεν πρέπει να λέμε ο καιρός είναι κακός. Ο Θεός δεν δίνει τίποτε κακό. Ό,τι παραχωρεί είναι για το καλό μας. Ό,τι και αν είναι ο καιρός, εμείς πρέπει να λέμε σε ευχαριστώ Θεέ μου. Αυτό αξίζουμε, αυτό μας δίνεις. Θέλω να πω, γιατί τον ρώτησαν, τι θέλεις να πεις γέροντα με αυτά που μου λες για τον άνθρωπο που γκρινιάζει όταν και δεν εκτιμάει τη λιακάδα. Θέλω να πω ότι αν δεν αναγνωρίζουμε τις ευλογίες που μας δίνει ο Θεός και γκρινιάζουμε, έρχονται οι δοκιμασίες και μαζευόμαστε κουβάρι. Όχι, αλήθεια σας λέω. Όποιος έχει αυτό το τυπικό, τη συνήθεια της γκρίνιας, να ξέρει ότι θα του έρθει σκαμπυλάκι από το Θεό για να εξοφλήσει τουλάχιστον λίγο σε αυτή τη ζωή και να γλιτώσει λίγο την κόλαση. Και αν δεν του έρθει σκαμπυλάκι, αυτό θα είναι χειρότερο, γιατί τότε θα τα πληρώσει όλα μια και καλή στην άλλη ζωή. Δηλαδή, γέροντα, η γκρίνια μπορεί να είναι συνήθεια? Γίνεται συνήθεια, απαντάει ο Άγιος. Γιατί η γκρίνια φέρνει γκρίνια και η κακομοιριά φέρνει κακομοιριά. Και ο άνθρωπος μουλιάζει κατά κάποιο τρόπο, έτσι βυθίζεται μέσα σε αυτό το τέλμα της κατάθλιψης, αυτής της απογοήτευσης, της κακομοιριάς, της γκρίνιας, και αισθάνεται μία ειδονή, η οποία δεν είναι βέβαια του Αγίου Πνεύματος, είναι του πονηρού πνεύματος. Γιατί ο διάβολος έτσι θέλει τον άνθρωπο, να είναι βυθισμένος σε αυτή την κατάσταση. Και βέβαια αυτό φέρνει και το σκαμπυλάκι του Θεού για να ξυπνήσει ο άνθρωπος. Όποιος σπέρνει κακομοιριά, θερίζει κακομοιριά και αποθηκεύει άγχος, λέει ο Άγιος Παΐσιος. Ενώ όποιος σπέρνει δοξολογία, δέχεται τη θεϊκή χαρά και την αιώνια ευλογία. Ο γκρινιάρης, όσες ευλογίες και αν του δώσει ο Θεός, δεν τις αναγνωρίζει. Γι' αυτό απομακρύνεται η χάρη του Θεού και τον πλησιάζει ο πειρασμός. Τον κυνηγάει συνέχεια ο πειρασμός και του φέρνει όλο αναποδιές. Ενώ τον ευγνώμονα τον κυνηγάει ο Θεός με τις ευλογίες του. Γιατί έχει συνέχεια αναποδιές ο γκρινιάρης? Γιατί είναι αχάριστος και υπερήφανος, εγωιστής. Έτσι, ο αχάριστος έχει και υπερηφάνεια, δεν είναι ταπεινός,
δεν δέχεται τις συνθήκες που του προσφέρει ο Θεός, τα αγαθά που του δίνει ο Θεός, τα μέσα που του δίνει ο Θεός, γιατί θεωρεί ότι υπάρχει κάτι άλλο καλύτερο. Δηλαδή νομίζει ότι είναι πιο σοφός από τον Θεό. Ξέρει καλύτερα αυτός από τον Θεό το συμφέρον του. Άρα έχει μεγάλη υπερηφάνεια. Ε? Θα λέγαμε οσφορική υπερηφάνεια. Και γι' αυτό και γκρινιάζει και τα βάζει με τις συνθήκες που διαμορφώνει ο Θεός και εν τέλει με τον ίδιο τον Θεό. Γι' αυτό του πάνε όλα ανάποδα. Γιατί ο Θεός τους υπερήφανους αντιτάσσεται. Πηγαίνει κόντρα. Και αν έχεις αντίπαλο τον Θεό, έχεις απέναντι τον Θεό, φυσικά όλα θα είναι ανάποδα μετά. Όλα θα σου πηγαίνουν ανάποδα. Δίνει πολλά δικαιώματα στον διάβολο ο εγωιστής, ο υπερήφανος, ο αχάριστος, ο γκρινιάρης. Και βέβαια ο διάβολος δεν παρετεί τα δικαιώματά του, τα απαιτεί τα δικαιώματά του από τον Θεό. Και έτσι παίρνει την άδεια να μας πειράζει, να μας ταλαιπωρεί, να μας βασανίζει από τον Θεό. Γιατί εμείς του έχουμε δώσει τα δικαιώματα που θέλει. Απομακρύνεται η χάρις, πλησιάζει ο πειρασμός στον αχάριστο και έχει όλο αναποδιές. Ενώ στην περίπτωση του ευγνώμονος, ο Θεός τον κυνηγάει και τον γεμίζει ευλογίες. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη αμαρτία από την αχαριστία. Αν αγνοείς τη γλώσσα της ενομοσύνης, λέει ο Άγιος Παΐσιος, τότε είσαι πιο αμόρφωτος και από τον τελευταίο αγράμματο. Έτσι, γιατί η βασική, ας πούμε, γνώση του ανθρώπου είναι να γνωρίζει τον Θεό και να μετέχει στις ενέργειες του Θεού, να δοξολογεί τον Θεό. Αν λοιπόν έχεις κοσμική μόρφωση, αλλά δεν ευγνωμονείς τον Θεό, δεν ευχαριστείς τον Θεό, είσαι πιο αμόρφωτος και από τον τελευταίο αμόρφωτο. Δεν έχεις γνώση του βασικού πράγματος που είναι ο Θεός και οι θείες του ενέργειες και η θεία του αγαθότητα, η θεία του καλοσύνη. Όποιος τα έχει όλα, υλικά, αγαθά και υγεία και όλα τα καλά, όπως είπε ο Άγιος και το ακούσαμε προηγουμένως, και γκρινιάζει, αυτός είναι για την κόλαση με τα παπούτσα. Δηλαδή, με όλο του το είναι, ας πούμε, αξίζει να πάει στην κόλαση. Όταν κανείς είναι αχάριστος, έλεγε πάλι ο Άγιος, ό,τι και να τον κάνεις, αχάριστος θα είναι. Με τίποτα δεν είναι ευχαριστημένος. Γκρινιάζει και βασανίζεται με όλα. Ο αχάριστος άνθρωπος, θα μας διδάξει και ο Άγιος Νεκτάριος, έχει αναίσθητη ψυχή. Έχει και καρδιά που δεν συμπαθεί και που είναι άδεια από αγάπη. Η ευεργεσία που του κάνει κάποιος γεννάει στην ψυχή του θλίψη. Προσέξτε τον ψυχολογικό μηχανισμό. Ενώ τον ευεργετής, τον αχάριστο, αυτός αντί να ευχαριστιέται, θλίβεται. Η θλίψη γεννάει ανία, βαρεμάρα. Η ανία γεννάει μίσος και το μίσος έχθρα προς τον ευεργέτη. Και τελικά ο αχάριστος γίνεται εχθρός σου. Ο αχάριστος έχει διεστραμμένο μυαλό, γιατί πείθει τον εαυτό του με παραλογισμούς ότι δεν οφείλει καμία χάρη στον ευεργέτη του και καμία ευγνωμοσύνη. Σαν να είναι υποχρεωμένος δηλαδή ο άλλος να του δώσει αυτό που του έδωσε. Και πάλι εκείνος να γκρινιάζει. Μοιάζει με τρύπιο δοχείο, με το οποίο όσο και αν αντλεί τα καλά που του προσφέρονται, αυτά του ξαναφεύγουν στο κενό. Ό,τι και να του κάνεις, το αχάριστο είναι σαν ένα τρύπιο δοχείο. Όλα τα χάνει. Εάν συλλογιζόμασταν και φέρναμε συχνά στη σκέψη μας την άπειρη σφλαχνία και αγαθότητα του Θεού για τους ανθρώπους από τη μια και την αχαριστία μας από την άλλη, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Ηλίμων, δεν θα τολμούσαμε
ούτε τα μάτια μας να σηκώσουμε στους ουρανούς, αλλά θα ζούσαμε αδιάκοπα με βαθιά ταπεινοφροσύνη. Μόνο να συλλογιζόμαστε τις ευλογίες που μας δίνει ο Θεός κάθε στιγμή και τη δική μας την αχαριστία. Όποιος δεν ευχαριστεί στα λίγα και μικρά, μας διδάσκει ο Άγιος Ισάκος Σύρος, αυτός είναι αχάριστος και στα πολλά και μεγάλα, ψεύτης και άδικος. Και αυτό το απλό, το ευχαριστώ, είναι σπάνιο. Ελάχιστοι άνθρωποι λένε ευχαριστώ. Βλέπουμε και από τους 10 λεπρούς που έγιναν καλά, ο ένας μόνο γύρισε να πει ευχαριστώ, να δοξολογήσει το Θεό. Αν το πάρουμε και μαθηματικά, το 90% των ανθρώπων είμαστε αχάριστοι. Ούτε καν ευχαριστώ δεν λέμε. Ούτε μεταξύ μας, ούτε πολύ περισσότερο στον Θεό. Βλέπετε και από τους σύγχρονους Ορθόδοξους Έλληνες, τους βαφτισμένους, που απολαμβάνουν τόσες ευλογίες από τον Θεό και από την Αγία του Εκκλησία, μόνο 1%, 1 στους 100, όχι 1 στους 10, πηγαίνει στην Θεία Ευχαριστία. Που, τι είναι η Θεία Λειτουργία? Είναι η ευχαριστία που κάνει ο άνθρωπος τον Θεό. Και τουλάχιστον μια φορά τη βδομάδα, αν και θα έπρεπε κάθε μέρα, θα πρέπει ο χριστιανός να πει ευχαριστώ στον Θεό, παραμένοντας έτσι παρευρισκόμενος στο μυστήριο της Θείας Λειτουργίας, της Θείας Ευχαριστίας. Πόσοι βρίσκουν τον δρόμο για την Εκκλησία την Κυριακή το πρωί? 1 στους 100 Έλληνες. Καταλαβαίνετε πόσο αχάριστο είναι το έθνος μας και τι μας περιμένει αφού δεν μετανοούμε. Ού κινηθήσετε, λέει, κακά εκ του οίκου σου. Δεν θα σταματήσουν να υπάρχουν κακά στο σπίτι σου όσο είσαι αχάριστος. Η αχαριστία, λέει ο Ρώσος Όστομος, προέρχεται από την υπερηφάνεια. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Με το να θεωρεί κανείς τον εαυτό του άξιο για κάθε τι. Βλέπετε πώς λέει ο Ρώσος Πατήρ. Ό,τι και να κάνεις τον αχάριστο, το θεωρεί άξιο. Ότι το αξίζει δηλαδή. Αυτό που του δίνεις και του κάνεις. Είναι σαν να λέει, σαν να σου λέει, το έπρεπε να το κάνεις. Τι, δεν χρειάζεται να σου πω και ευχαριστώ τώρα για αυτό που με έκανες. Αυτό ήταν το καθήκον σου. Εγώ είμαι άξιος για αυτά που μου κάνεις. Αυτή είναι η περηφάνεια. Ενώ ταπεινός άνθρωπος και το ελάχιστο, μια καραμέλα να του δώσεις, θα σου πεις ευχαριστώ. Και ένα λεπτό να σταθείς να τον ακούσεις, να του μιλήσεις, θα σου πεις ευχαριστώ για τον χρόνο που μου έδωσες. Λοιπόν, ο υπερήφανος θεωρεί ότι τα δικαιούται όλα αυτά. Γι' αυτό βλέπετε οι κοσμικοί άνθρωποι μιλάνε συνέχεια για δικαιώματα. Δικό μου, δικαίωμά μου, χάρτης δικαιωμάτων του ανθρώπου κλπ. Ενώ ο ταπεινός άνθρωπος δεν μιλάει για δικαιώματα, γιατί θεωρεί ότι δεν έχει κανένα δικαίωμα. Έχει μόνο υποχρεώσεις και την κατεξοχήν υποχρέωση να αγαπάει τους πάντες και να ευχαριστεί τον Θεό και όλους για κάθε τι. Ο αχάριστος προς τον Θεό, λέει πάλι ο Ρώσος Πατήρ, ο Ρωσόστομος, είναι αχάριστος και προς όλους τους ανθρώπους. Καταλαβαίνουμε γιατί τώρα μεταξύ μας δεν λέμε ευχαριστώ. Γιατί δεν πάμε να πούμε ευχαριστώ στον Θεό. Οι σύγχρονοι Έλληνες δεν λένε ευχαριστώ ένας τον άλλον. Σπάνια να ακούσει τη λέξη ευχαριστώ. Γιατί είπαμε 1% από τους σύγχρονους Έλληνες λέει ευχαριστώ στον Θεό. Πηγαίνει στη λειτουργία της Κυριακής. Άρα να περιμένεις ευχαριστώ, να μην περιμένεις. Θα κουραστείς να περιμένεις. Εσύ να δίνεις σε όλους την αγάπη σου και μην περιμένεις κανένα ευχαριστώ από κανέναν. Η αχαριστία είναι ένα είδος πονηρίας, λέει πάλι ο Ρωσόστομος. Δηλαδή είδος κακίας, τρομερή κακία. Γιατί είναι παιδί και αυτό της υπερηφάνειας. Οι απρόσεχτοι και αχάριστοι, λέει πάλι ο Ρώσος Πατήρ, δεν κερδίζουν ούτε από εκείνα που ωφελούν, ενώ οι ευγνώμονες και καλοψυχοί ωφελούνται πάρα πολύ και από όσα σκανδαλίζουν άλλους.
Ενώ οι αχάριστοι και απρόσεκτοι ούτε και από τα ωφέλιμα δεν ωφελούνται. Οι άλλοι ωφελούνται και από αυτά που κάποιος άλλος τους σκανδαλίζουν. Οι ταπεινοί, οι ευγνώμονες. Θυμόμαστε τον Άγιο Νόνο, ο οποίος έκλαιγε όταν περνούσε εκείνη η διάσημη πόρνη, η Πελαγία από μπροστά τους. Οι άλλοι ιερείς που ήταν μαζί του έκρυβαν το πρόσωπό τους και δεν ήθελαν να κοιτάξουν για να μην πέσουν σε πειρασμό και σκανδαλιστούν από τη θέα αυτής της κοσμικής γυναίκας που περνούσε εκείνη την ώρα με πολλή φαντασία. Ο Άγιος την κοίταζε και μετά έκλαιγε και του λέει «Γιατί κλαις?» «Κλαίω», λέει, «για την αχαριστία μου, για την αχαρακτήριστη συμπεριφορά μου. Αυτή η γυναίκα», λέει, «κάνει το παν και δίνει τόση ενέργεια και τόσο κόπο για να τραβήξει τους εραστές της στην αμαρτία και εγώ τι κάνω για τον ευεργέτη μου, τον ουράνιο πατέρα μου, για να τον ευχαριστήσω και για να τον ελκύσω και για να ελκύσω την αγάπη του και να φανερώσω και εγώ την ευγνωμοσύνη μου σε αυτόν». Αυτό που σκανδάλιζε τους άλλους, αυτό τον ίδιο τον ωφέλησε, αυτό το θέαμα αυτής της γυναίκας, η οποία μετά βέβαια μετεστράφει, μετανόησε. Αυτό το βλέπουμε, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, και στην περίπτωση του Ιούδα και του Ιώβ. Ο Ιούδας δεν σώθηκε ούτε από τον Χριστό, που έσωσε όλη την οικουμένη. Ενώ ήταν πάρα πολύ κοντά στον Χριστό, ήταν στο στενό κύκλο, στον κύκλο των 12 μαθητών. Γιατί γύρω από τον Χριστό μας υπήρχαν κύκλοι. Υπήρχε ο κύκλος των τριών, πολύ στενή, πολύ κοντά στον Κύριο, ο Πέτρος, ο Άγιος Πέτρος, ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης. Υπήρχαν οι 12, υπήρχαν οι 70, ένας ευρύτερος κύκλος μαθητών, αποστόλων, και υπήρχε και άλλος ακόμα πιο ευρύς, που ήταν οι 500 και πάνω από τους 500, τους οποίους εμφανιζόθηκε επίσης μετά την Ανάστασή του. Ο Ιούδας ήταν πολύ κοντά και όμως δεν σώθηκε. Ο Ιώβ δεν ζημιώθηκε ούτε από τον διάβολο που έχει καταστρέψει τόσο πολλούς και έκανε ευθεία επίθεση ο διάβολος στον Ιώβ. Του πήρε όλη του την περιουσία, του πήρε τα παιδιά του, ξεσήκωσε και τη γυναίκα του ώστε να τον πείσει να βλασφημίσει τον Θεό μέσω της γυναικός του και να τον πείσει να αυτοκτονήσει, γιατί αυτός είναι ο διάβολος, ανθρωποκτόνος. Διψάει για αίμα και για αυτοκτονίες. Και όμως ο Ιώβ από όλα αυτά, αντί να βλαφτεί, ωφελήθηκε και έλαμψε η αρετή του και έγινε πρότυπο υπομονής για όλους τους ανθρώπους όλων των αιώνων. Ο Ιούδας που ήταν δίπλα στον Κύριο, στον καλύτερο διδάσκαλο και παιδαγωγό, κι όμως δεν σώθηκε. Και ο Ιώβ που ήταν, είχε δίπλα του, θα λέγαμε, το διάβολο και τους πειρασμούς του, κι όμως δεν βλάφτηκε. Ο Ιώβ δεν ζημιώθηκε ούποτε από το διάβολο. Ο Ιώβ που έπαθε άπειρα κακά, στεφανώθηκε, λέει ο Ρασπατήρ. Ο Ιούδας που είδε τόσα θαύματα και έκανε τόσα θαύματα, που ανέστη νεκρούς, που έβγαζε δαιμόνια, που άκουσε τόσα για τη βασιλεία των ουρανών και για την κόλαση, που πήρε μέρος και κοινώνησε στο μυστικό δείπνο, που απόλαυσε τόσο μεγάλη εύνοια και πρόνοια, πιο πολύ και από τον Πέτρο και τον Ιάκωβο και τον Ιωάννη, έγινε προδότης. Επομένως, ούτε τον Ιούδα ωφέλησε ο Χριστός, επειδή ήταν αχάριστος, ούτε τον Ιώβ έβλαψε ο διάβολος, επειδή ήταν ευγνώμων. Ο Ιώβ είναι πρότυπο υπομονής, αλλά και πρότυπο ευγνωμοσύνης. Και όταν του έλεγε η γυναίκα του, αυτή η ασεβής, «Υπέ λόγων και τελεύτα», πες ένα λόγο υβριστικό για το Θεό, βλασφήμα το Θεό, «και τελεύτα», και τέλειωνε, και αυτοκτόνα, της είπε, «Μα πώς μιλάς έτσι, όταν ο Θεός μας έδινε τα αγαθά, τα δεχόμαστε. Τώρα που μας δίνει τα λυπηρά, δεν θα το δεχτούμε? Ή το όνομα Κυρίου ευλογημένο,
ας είναι δοξασμένο το όνομα του Θεού. Ευχαριστούσε το Θεό μέσα στις λήψεις και δόξαζε το Θεό. Είναι πρότυπο ευγνώμονος ανθρώπου ο Ιώβ. Γι' αυτό όταν είσαι ευγνώμων και ο ίδιος ο διάβολος να σου επιτεθεί, δεν μπορεί να σε βλάψει. Βλέπετε τι σπουδαίο πράγμα είναι η ευγνωμοσύνη. Και τι φοβερό αμάρτημα είναι η αχαριστία και η αγνωμοσύνη. Ο Ιούδας είναι αχάριστος. Ενώ δέχτηκε τόσες ευλογίες από το Θεό. Όπως μας τα παρήθμισε ο Ιερός Χρυσόστομος. Ήταν μέσα στους 12. Έκανε θαύματα. Έβγαζε δαιμόνια. Άκουγε τις νουθεσίες της διδασκαλίας του Χριστού μας. Σίγουρα ο Χριστός μας θα τον νουθετούσε και ιδιαιτέρως. Θα τον νουθετούσε και για το συγκεκριμένο πάθος του. Που ήταν το πάθος της φυλαργυρίας. Που είχε το ταμείο και έκλεβε και τα βαλόμενα εβάσταζε. Και όμως δεν άλλαξε. Αντίθετα έφτασε να προδώσει τον δάσκαλο. Αν είσαι ευγνώμων λοιπόν, δεν θα βλαφτείς από τον διάβολο. Αν είσαι αχάριστος, δεν θα ωφεληθείς ούτε και από τον ίδιο τον Θεό να έρθει κοντά σου και να σε διδάσκει όπως δίδαξε τον Ιούδα. Και να σε ευεργετεί όπως ευεργέτησε τον Ιούδα. Λέει και ο Μέγας Βασίλειος να είμαστε ευγνώμονες στο Θεό σε κάθε στιγμή στη ζωή μας. Όμως πολλοί έχουν πάθει αυτό που παθαίνουν οι δυσαρεστημένοι. Περιφρονούν τα παρόντα αγαθά που έχουν και επιθυμούν αυτά που δεν έχουν. Γιατί δεν βλέπουν αυτούς που είναι σε χειρότερη θέση από εκείνους για να ευχαριστήσουν τον Κύριο, αλλά συγκρίνονται με εκείνους που έχουν περισσότερα και υπολογίζουν πόσο υπολείπονται από αυτούς και στενοχωριούνται και καταργιόνται. Να, ένα μυστικό τώρα για να είσαι ευγνώμων. Να μην συγκρίνεσαι με αυτούς που έχουν περισσότερα, αλλά με αυτούς που έχουν λιγότερα και να ευχαριστείς τον Θεό για αυτά που έχεις. Μην περιφρονείς αυτά που έχεις. Αξιοποίησε αυτά που έχεις και μην γκρινιάζεις για αυτά που δεν έχεις. Για να μην στα δίνει ο Θεός, θα πει ότι δεν είναι για ωφέλειά σου να τα έχεις. Όλα τα κακά και τα ψυχοβλαβή αμαρτήματα, λέει και ο Όσιος Ευγένιος ο Αιτωλός, τα μισεί ο Θεός και τα αποστρέφεται. Αλλά την αχαριστία περισσότερο. Την αχαριστία, το γοκισμό, την γκρίνια. Αυτό το αποστρέφεται περισσότερο ο Θεός. Και ο Άγιος Γαβρίλο Διαχριστός Αλός έλεγε, αν δεν εκτιμάς αυτά που σου έδωσε ο Κύριος, θα σου τα πάρει πίσω. Γιατί δεν ευχαριστείς τον Θεό για αυτά που έχεις. Λίγα έχεις και λίγα να έχεις. Ευχαρίστησε τον Θεό. Και ένα να έχεις πάλι. Και τίποτα να μην έχεις, πάλι να ευχαριστείς τον Θεό. Πόσοι και πόσοι άνθρωποι υπάρχουν, λέει ο Άγιος Νικόλαος, επίσκοπος Αχρίδος, ο Άγιος Νικόλαος Βελιμίροβιτς, πόσοι και πόσοι άνθρωποι υπάρχουν που κάνουν τη δουλειά τους με το φως του ηλίου από το πρωί μέχρι το βράδυ, χωρίς να κοιτάξουν καν τον ήλιο, χωρίς να αισθανθούν τον ήλιο, χωρίς να σκεφτούν ούτε με μία σκέψη τον ήλιο. Πόσοι και πόσοι άνθρωποι υπάρχουν που περνούν τη ζωή τους με το φως, τη δύναμη και τη βοήθεια του Θεού, χωρίς να κοιτάξουν καν τον Θεό, χωρίς να σκεφτούν ούτε με μία σκέψη τον Θεό. Βλέπετε μια πολύ ωραία εικόνα που δίνει ο Άγιος. Εργάζεσαι από το πρωί μέχρι το βράδυ, μέσα στο φως. Σκέφτηκες ποιος σου έδωσε αυτό το φως. Έτσι τυχαία υπάρχει αυτό το φως για να μπορείς να εργάζεσαι. Αν δεν υπήρχε αυτό το φως θα μπορούσες να εργαστείς. Πώς μπορείς να εργαστείς μέσα στο σκοτάδι, είναι πολύ δύσκολο. Ευχαρίστησε τον Θεό για αυτό το φως. Και όλη σου η ζωή δεν είναι ένα δώρο Θεού και μόνο που υπάρχεις. Το έχεις σκεφτεί. Να ευχαριστείς τον Θεό για το ότι υπάρχεις. Και για το ότι σε συντηρείς αυτή την ύπαρξη. Θα μπορούσε να σε εγκαταλείψει, να πάρεις ένα κεφαλικό, ένα καρδιακό και να φύγεις. Και όμως σου δίνει παράταση χρόνου ζωής για να μετανοήσεις και να ευχαριστήσεις και να ευγνωμονήσεις. Και ο ήλιος σιωπά,
χωρίς θυμό, λέει ο Άγιος, και συνεχίζει να φέγγει ασταμάτητα. Δεν θυμώνει ο ήλιος επειδή εσύ δεν τον σκέφτεσαι, παρόλο που εκείνος ευεργετεί με το φως του και με τη θερμότητά του. Και ο Θεός σιωπά, χωρίς θυμό, και συνεχίζει να βοηθά ασταμάτητα. Βγάζει τον ήλιο του για δικαίους και αδίκους, για ευγνώμονες και αγνώμονες. Όταν όμως έρθει το σκοτάδι, όταν πέσει ο μίχλι, όταν δυναμώσει η παγωνιά, τότε οι άνθρωποι θυμούνται τον ήλιο, στρέφονται προς τον ήλιο και τον επενούν. Και αν βγει λένε, α, τι ωραία, βγήκε ο ήλιος. Έτσι και όταν γίνονται συμφορές, βάσανα και έρθουν αδιέξοδα στη ζωή, τότε οι άνθρωποι θυμούνται τον Θεό, στρέφονται προς τον Θεό και τον δοξάζουν. Τρεις τελίτσες, για να το ξεχάσουν μετά, όταν όλα τακτοποιηθούν στη ζωή τους. Αυτός είναι ο άνθρωπος, ο αχάριστος. Άμα δυσκολευτεί λίγο, τρέχει να προσευχηθεί, να παρακαλέσει, να κλάψει, να δοξάσει τον Θεό. Όταν να κάνει μια εξέταση, όταν είναι να αντιμετωπίσει έναν καρκίνο, προσεύχεται με τις ώρες και με τις μέρες και τρέχει από μοναστήρι σε μοναστήρι και από γέροντα σε γέροντα. Μόλις γίνουν όλα τα πράγματα καλά, που σε είδα, που σε ξέρω, τα ξεχνάει όλα. Αν κάνεις το καλό, λέει και ο Άγιος Αμβρόσιος της Όπτινα, αυτό πρέπει να το κάνεις για χάρη του Θεού και μόνο. Γι' αυτό και δεν θα πρέπει να δίνεις καμιά σημασία στην αχαριστία των ανθρώπων. Μη ζητάς τα μπράβο και τα ευχαριστώ από τους ανθρώπους. Είπαμε, οι άνθρωποι δεν θα σου πούνε ευχαριστώ. Σπάνια να ακούσεις ένα ευχαριστώ. Αλλά θα λέγαμε πνευματικά δεν σε συμφέρει και να τα ακούσεις. Καλύτερα να μην τα ακούσεις. Για να πάρεις το μισθό σου όλο από τον Θεό. Αλλιώς παίρνεις ένα μέρος του μισθού και από εδώ. Ή και όλο το μισθό σου, αν το κάνεις μόνο γι' αυτό, θα σου πει ο Θεός, απέλαβες τα αγαθά σου εν τη ζωή σου. Αυτό δεν ήθελες, να σου πούνε μπράβο, να σε τιμήσουν, να σου δώσουν μετάλλια και οτιδήποτε άλλο δίνουν οι άνθρωποι μέσα στη ματαιοφροσύνη τους. Λοιπόν, τα πήρες αυτά, δεν έχεις να πάρεις από μένα τίποτε. Να κάνεις ό,τι κάνεις για το Θεό, για χάρη του Θεού και μόνο. Γι' αυτό και δεν θα πρέπει να δίνεις καμιά σημασία στην αχαριστία των ανθρώπων. Τότε δεν θα σε πληγώνει η αχαριστία των ανθρώπων. Όταν ό,τι κάνεις, το κάνεις για τον Θεό. Αλλιώς θα πληγώνεσαι. Πόσες φορές ακούς τον σύζυγο ή τη σύζυγο να παραπονιέται, να γκρινιάζει. Για να λέει τόσα του κάνω, τόσα της κάνω. Ένα ευχαριστώ δεν άκουσα. Έτσι λίγο να αναγνωρίσει την εργασία που κάνω, τον κόπο που κάνω. Μην το ζητάς. Μη ζητάς αναγνώριση από ανθρώπους. Μη ζητάς ευχαριστώ και ευγνωμοσύνη. Θα τα πάρεις όλα από το Θεό. Κάνε τα όμως για το Θεό. Μην περιμένεις ανταμοιβή εδώ, λέει ο Άγιος Αμβρόσιος, αλλά από τον Θεό στους ουρανούς. Αν περιμένεις εδώ την ανταμοιβή σου, θα ταλαιπωρηθείς ματέως. Ούτε και από εδώ θα πάρεις ανταμοιβή, γιατί είπαμε οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θα σου ανταμείψουν. Μάλλον θα σε εκμεταλλευτούν και θα σε χλεβάσουν κιόλας ως ανόητο που κάτσεις και σκοτώνεσαι για τους άλλους, τους αχάριστους. Αλλά ούτε και από το Θεό θα πάρεις αμοιβή βέβαια, γιατί δεν θα το κάνεις για το Θεό. Εσύ θα σκοπεύεις στον ανθρώπινο μισθό. Μάται θα ταλαιπωρηθείς λοιπόν. Ξεκίνα λοιπόν ό,τι κάνεις να το κάνεις για το Θεό, για να πάρεις ακέραιο το μισθό σου από το Θεό. Όταν καθαριστείς μέσα σου, λέει ο Άγιος Εφραίμ ο Κατουνακιώτης, θα δεις την μυστική δοξολογία του Θεού από τα κτίσματα. Όσο καθαρίσαι μέσα σου, θα το δεις και θα λες, ταλέπορε άνθρωπε, μόνο εσύ δεν δοξολογείς τον Θεό. Όλη η κτίση και η άλογη κτίση, δηλαδή όχι μόνο οι άγγελοι και οι άνθρωποι ή το Θεό άνθρωποι, αλλά και οι άλογοι κτίσει και οι πέτρες και τα πουλάκια και τα ζώα και τα φυτά και η θάλασσα και τα πάντα δοξάσουν το Θεό. Αλλά δεν το βλέπουμε γιατί είμαστε ακάθαρτοι, είμαστε εμπαθείς, είμαστε εγωιστές.
είμαστε γεμάτοι από την αγάπη στον εαυτό μας, τη φιλαυτία. Οπότε δεν βλέπουμε αυτή την δοξολογία της κτήσεως που βλέπαν οι Άγιοι, που λέγανε «Ενείτε τον Κύριο οι ουρανοί των ουρανών, πυρ, χάλ, ζαχιών, κρίσταλος, πνεύμα καταιγίδος». Παρακινούσαν σε δοξολογία όλη την κτήση και έβλεπαν όλη την κτήση να δοξάζει το Θεό. Όπως έλεγε ο Δαβίδ, οι ουρανοί διηγούνται δόξαν Θεού. Ποίησιν δε χειρών αυτού αναγγέλει το στερέωμα. Το στερέωμα, το σύμπαν, τα αστέρια όλα δοξάζουν το Θεό και αναγγέλουν σε εμάς τους ανθρώπους τη δόξα του Θεού, την αγάπη του Θεού. Και ο μακαριστός ο πατήρ Αυγουστίνος, ο επίσκοπος Φλωρίνης, έλεγε «Ένα κόκαλο δίνεις στο σκύλο και σου κουνάει την ουρά. Σε ευχαριστεί». Βλέπετε πώς ο Θεός μας διδάσκει και μέσα από τα ζώα. Αν και είναι κατάπτωση του ανθρώπου να διδάσκεται από τα ζώα. Όμως, άμα φτάσουμε σε αυτή την κατάσταση, την αθλία, ας διδασκόμαστε και από τα ζώα επιτέλους, αφού διδασκόμαστε από τον νόμο του Θεού. Και ο άνθρωπος, λέει πάλι ο πατήρ Αυγουστίνος, την μπουκιά έχει στο στόμα και βλαστημάει το Θεό. Φοβερό. Καλοτρώνε, καλοπίνουν οι άνθρωποι, διασκεδάζουν και συνάμα βλαστημάνε το Θεό. Φοβερό, φοβερό. Αχάριστοι είναι οι άνθρωποι. Στο σπίτι του Θεού μένουμε, τα αγαθά του απολαμβάνουμε και εμείς βλασφημούμε το Θεό. Γιατί εμείς το φτιάξαμε το σπίτι αυτό που λέγεται γη. Όλο αυτό το περιβάλλον, το υπέρκαλο, τα βουνά, τα δέντρα, τα ποτάμια, τις λίμνες, τις θάλασσες. Ποιος το φτιάξε αυτό το σπίτι? Ο Θεός το έκανε. Στο σπίτι του Θεού είμαστε και βλασφημούμε το κτίστη μας, το δημιουργό μας. Τι αχαριστία. Σαν ενίκιο οι βλασφημίες, λέει ο πατήρ Αυγουστίνος. Για σκέψου να μας ζητούσε ο Θεός ενίκιο για το σπίτι αυτό, δεν θα μπορούσε. Λοιπόν, δεν μας ζητάει τίποτε. Και εμείς, αντί να το πούμε ένα ευχαριστώ, τον βλασφημούμε κιόλας. Αρκετοί άνθρωποι, έλεγε και ο σοφός γέροντας ο πατήρ Επιφάνιος Θεοδωρόπουλος, αρκετοί άνθρωποι είναι αγνώμονες, είπαμε τα ποσοστά. Ένας στους 10 λεπρούς, ένας στους 100 σήμερα εκκλησιαζόμενοι. Αν περιμένουμε ανταπόδοση, θα στενοχωρηθούμε. Αν όμως δεν περιμένουμε, τότε θα είμαστε ήρεμοι. Η αχαριστία, έλεγε και ο περίφημος μοναχός, ο Αγάπιος Ολλάνδος, ο οποίος έχει γράψει και το περίφημο βιβλίο «Αμαρτωλών Σωτηρία». Η αχαριστία, λέει, κάνει τον άνθρωπο χειρότερο από τα ζώα και πιο ανέστητο από τα θηρία. Ένα ζώο ξέρει τον ευεργέτη του και ακολουθεί τον Κύριό του και τον προσέχει. Τα άγρια λιοντάρια, οι αρκούδες και τα υπόλοιπα ανήμερα θηρία δίνονται τη φυσική αγριότητα, μαλακώνουν τη διάθεσή τους και δείχνουν ευγνωμοσύνη σε εκείνους που τους κάνουν το παραμικρό αγαθό. Έτσι, κλασικό παράδειγμα είναι το λιοντάρι που έδειξε ευγνωμοσύνη στον Άγιο αυτό, τον Άγιο Ασκητή που ήταν στην έρημο της Ιουδαίας, τον Άγιο Γεράσιμο, τον Ιορδανίτη. Τι του έκανε ο Άγιος Γεράσιμος? Του έβγαλε ένα καλάμι που είχε μπει στο πόδι του και βασάνιζε το λιοντάρι, αυτό το άγριο θηρίο. Και μετά το λιοντάρι έγινε υποτακτικός του. Ημέρεψε. Βλέπεις πως η καλοσύνη ημερεύει και τα άγρια θηρία, τα οποία παρόλη την αγριότητά τους είναι και αυτά ευγνώμονα στους ευεργέτες τους. Δηλαδή ο άνθρωπος ο αχάριστος, ο αγνώμων, είναι χειρότερος και από τα άγρια θηρία. Δεν μαλακώνει ούτε με τις ευεργεσίες που του κάνεις. Εσύ, αχάριστε άνθρωπε, ντύνεσαι με θηριώδη αγριότητα και γίνεσαι αγνώμονας στον ευεργέτη σου, ρωτάει ο Άγιος
αγάπης, ενώ τα ζώα, τα άγρια θηρία μαλακώνουν και γίνονται ευνούμενα. Πώς εσύ το κατορθώνεις αυτό το πράγμα? Άμα ο άνθρωπος αφαιθεί στα πάθη του, δυστυχώς ξεπερνάει και τα άγρια θηρία στην κακία, στην αγριότητα. Όπως όταν δει κάποιος ένα τέρας, το φοβάται και το τρέμει, έτσι, λέει πάλι ο πατήρ, ο μοναχός Αγάπιος, έτσι πρέπει να φοβόμαστε και τον αχάριστο άνθρωπο, γιατί είναι απάνθρωπος, απανθρωπότερος και από τα άγρια θηρία. Φοβερό, ε? Και μόνο να το σκεφτεί κανείς. Ο πράος και ταπεινός στην καρδιά Χριστός, λέει πάλι, περπατώντας τον κόσμο, σωματικός, δεχόταν με εσπλαχνία τους αμαρτωλούς, τους πόρνους και τους ληστές και τους τελώνες. Και δεν στεναχωριόταν, ούτε παραπονέθηκε σε κανέναν, παρά μόνο στους αχάριστους, όταν θεράπευσε τους 10 λεπρούς. Πράγματι έτσι είναι. Εκεί βλέπουμε το Χριστό μας να παραπονιέται. Όχι στους υπόλοιπους αμαρτωλούς, αλλά στους λεπρούς που δεν γύρισαν να τον ευχαριστήσουν. Μόνο ένας. Ας μείνουμε λοιπόν σε αυτά και ας πολεμήσουμε το μεγάλο αυτό κακό που λέγεται αχαριστία. Κατεξοχήν τώρα που θα προσκυνήσουμε το Χριστό μας ως βρέφος μέσα στη φάτνη και θα τον παρακαλέσουμε να μας χαρίσει λίγη από την ταπείνωσή του και από την αγάπη του και από την καλοσύνη του, έτσι ώστε και εμείς να αξιωθούμε να βρεθούμε μαζί του στη Βασιλεία του. Το δέθε μου δόξα πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε το και ευλογήσον την κληρονομία σου. Δίκαστε βασιλεύστη τα βαρβάρα και τόσων φυλάτων διά του σταυρού σου πολιτεύμα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα.